Σπουδαίο φιλικό του Ολυμπιακού στην Αυστραλία, στην Μελβούρνη απέναντι στην Βίκτορη. Με όλα του τα άστρια ταξίδευσε ο Ολυμπιακός για αυτό το παιχνίδι. Αρκετός κόσμος, Έλληνες ομογενείς, βρέθηκαν στο γήπεδο για να υποστηρίξουν τον Ολυμπιακό, ο οποίος ξεκίνησε πάρα πολύ δυνατά στο πρώτο ημίχρονο και μόλις το 10ο λεπτό, μετά από ωραία κάθετη παλιά του Φετφατζίδη, ο Φουστέρ ανοίγει το σκορ και κάνει το 0-1. Βλέπετε εδώ τον άσο του Ολυμπιακού να πανηγυρίζει μαζί με τον Κέβιν Μιραλάς. Και ακόμα μια φορά η εκπληκτική κάθετη πάσα του Φετφατζίδη στον Φουστέρ, που ξεπερνά και τον τερματοφύλακα και κάνει το 0-1. Έξαλλοι φυσικά πανηγυρισμοί από τον κόσμο του Ολυμπιακού που βρέθηκε από τις γύρω πόλεις στο γήπεδο για να υποστηρίξει τους ερυθρόλευκους πρωταθλητές Ελλάδος. Ο Μιραλάς έκανε την κίνηση από τα αριστερά, πήρε την κεφαλιά ο Φετφατζίδης για το 0-2. Στο 22ο λεπτό, πολύ γρήγορα ο Ολυμπιακός χαρίζει και πάλι χαρά στους φίλους του που έστωσαν κατά χιλιάδες να παρακολουθήσουν αυτό το σπουδαίο φιλικό. Και πάλι ο Μιραλάς από τα αριστερά, ο Φετφατζίδης με κεφαλιά, σπάνιο θέαμα αυτό, γκολ για τον Ολυμπιακό για το 0-2. Βλέπετε τον νεαρό άσο να πανηγυρίζει. 3 λεπτά αργότερα ο Τζεμπούρ από τα αριστερά και πάλι περνά όποιον βρίσκει μπροστά του και βγάζει τη σέντρα. Έχουμε αυτό γκολ για το 0-3 από τον Φράντσις, ο οποίος προσπάθησε να διώξει την μπάλα σε κόρνερ, αλλά τελικά την έστειλε στα δίχτυα. Και πάλι η φάση, ο Τζεμπούρα από τα αριστερά είδε τον Φουστέρ που είχε κάνει την κίνηση, ωστόσο ο Φράντσις πρόλαβε τον άσο του Ολυμπιακού, έκανε αυτός με αυτό γκολ το 0-3. Πολύ καλό παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο. Ένα πέναλτι που κερδίζει η Βίκτορη Μελβούρνη σε ανατροπή του Τόμψον από τον Χολέμπας στο 29 όλα αυτά. Και ακόμα μια φορά η φάση, ωραία κάθετη παλιά, ο Χολέμπας παρενοχλεί τον Τόμψον, τον ρίχνει κάτω, πέναλτι δείχνει ο διαιτητής, αναλαμβάνει ο ίδιος να το εκτελέσει ο Τόμψον και κάνει το 1-3, 4 γκολ σε 30 λεπτά σε αυτό το πολύ δυνατό φιλικό αγώνα στην Αυστραλία. Περνάμε στο 33, όπου ο Ολυμπιακός έχει μια καλή στιγμή με τον Φετφατζίδη, με τον τερματοφύλακα της Βίκτορη να δηλώνει παρόν και συνέχεια να κερδίζει φάουλ από τον Μέλμπεκ. Στο 37 Φουστέρ και Τζεμπούρ συνεργάζονται άψογα. Ο Αλγερινός βρίσκεται τέτα τερματοφύλακα της Βίκτορη Μελβούρνης, ο τελευταίος ωστόσο αντιδρά σωστά. Ακόμα μια καλή στιγμή στο 38 με τον Τοροσίδη να σουτάρει λίγο πάνω από την εστία της Βίκτορη Μελβούρνης η μπάλα. Πιεστικός Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο, το οποίο ολοκληρώνεται με αυτές τις φάσεις. Στο 46 στην άρχιση του δεύτερου ημιχρόνου ο Τόμψον χάνει μια καλή στιγμή για τους γηπεδούχους, παραμένει το 1-3. Στο 47 ο Φουστέρ δεν καταφέρει να κερδίσει τον τερματοφύλακα της Βίκτορη Μελβούρνης, ο οποίος πραγματοποιεί εντυπωσιακή επέμβαση. Στο 52 έχουμε ένα καλό σουτ με τον Κεμπ να απειλεί προς στιγμήν την εστία του Ολυμπιακού, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Και στο 58 μια καλή στιγμή για τον Μιραλάς, ακόμα ένα πλάνο από τις κερκίδες του σταδίου. Λάθος συνεννόηση εδώ στην άμυνα της Βίκτορη Μελβούρνης, θα την εκμεταλλευτεί τη φάση ο Φουστέρ και στο 88 θα κάνει το 1-4 για τον Ολυμπιακό. Εντυπωσιακός ο πρωταθλητής Ελλάδος και στην Αυστραλία, στην Μελβούρνη. Ακόμη μια φορά το λάθος στην άμυνα της Βίκτορη το εκμεταλλεύεται ο Φουστέρ και κάνει το 1-4, που θα είναι και το τελικό αποτέλεσμα. Ο Ολυμπιακός εντυπωσιακός, χάρισε χαρά στους χιλιάδες φίλους του που βρέθηκαν στο γήπεδο της Μελβούρνης.